Μες στο φορτηγό βλέπω ένα χαζό. Έχω πιει μια μπύρα, είναι ελαφρά απ' τη Σκωτία. Στη λεωφόρο περνώ με 100 στο μπούτσο μου. Ας σε πατήσω και βάλα βενζίνη. Πήρα ηρωίνη, πάνω στο βουνό κάνω μπάνιο γυμνός. Ήπια μια τεκίλα, είδα μια κατσίκα, δεν βλέπω μπροστά. Αναδηγώ. Ό,τι και να πω, πάντα θα με δω. Ο βασιλιάς των τεράτων και σε γάμο, αυτός που θα ελευθερώσει το δικό του το λαό. Είμαι πολύ γαμάτος, ένα διαζύγιο αναμένω εγώ. Το real σου λέω ακόμη σ' αγαπώ. Αποδείξου μου γιατί κάθε νύχτα κλαίω. Δεν θέλω να με μιζερός. Ό,τι και να γίνει εγώ πάντα θα είμαι εκεί. Όποιος χρειάζεται τη δικιά μου συμπαράσταση. Είμαι το φως μες στο σκοτάδι. Όσο και αν πονάω, μόνο μια ψυχή είναι αρκετή για να ελευθερωθούμε και να έχουμε ειρήνη. Θα το πραγματοποιήσουμε όλη την ορμή. Το real σε θέλω. Ίσως να μην είμαι αρκετός, γι' αυτό πίνω 10 μπύρες, πήρα νικοτίνες. Έβαλα και μέσα μου κάτι ουσίες. Παίρνω στο φορτηγό για να δω ποιον θα πατήσω.